Μια Βραζιλιάνα τσακώνει το σύζυγό της να την επατά. Γίνεται έξαλλη και ορμάει στο αυτοκίνητό του. Κοιτάξτε τι γίνεται. Αυτό συνέβη όταν ο σύζυγος δεν ήταν στο αυτοκίνητο. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται όταν ο σύζυγος βρίσκεται μέσα σε αυτό. Έχω ταξίδι, έχεις τα εμπορικά μου, τα αυτά μου, επιταγές, ιστορίες, έχω τρεχάματα, άστα κι άλλο να πάει, άντε καλά, εντάξει, άντε. Μάμα, ξέχασα το κινητό και τα κλειδιά μου. Πάω να τον προλάβω. Την εκλεκτή κυρία. Κορίνα, η γυναίκα μου έχει πάει στη Θεσσαλονίκη για εμπορικές δουλειές. Θα το κάψουμε. Η εταιρεία μας αναλαμβάνει την αντικατάσταση του Μπαρμπρίζ χωρίς καμία δική σας επιβάρυνση και μόνο με μία υπογραφή. Συνεργαζόμαστε με όλες τις ασφαλιστικές εταιρείες με στόχο την ταχύτερη και καλύτερη εξυπηρέτηση. And you like to romanticize them?